Σας χαιρετούμε αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Είμαστε στην ωραία Ορόκλινη, στο σπίτι της ξαδέρφης μου της Μαρίας και συνεχίζουμε τις συνταγές μας με τα μαμούλια που τα φτιάχνει εξαιρετικά. Περιμέναμε να νυχτώσει. Τελειώσαμε τα... Μιχάλη, με ένα λεπτό να τα δείξουμε. Είναι με χαλεπιανού που τα κάναμε, Μιχάλη, τα μαμούλια. Γέμιση χαλεπιανού. Και γίνονται και διαφορετικά. Και γίνονται και με φινίκι. Σε πιο μεγάλο μέγεθος. Άμα θέλεις, κάνεις τα και σε μικρά. Α, κόβεις το φινίκι σε μικρό. Ναι, λιώνεις το φινίκι. Ναι, με καρύδι. Τελειώσαμε με τα μωρά τα ωραία μπισκοτάκια μας με σοκολάτα. Το πρωί, ναι. Το πρωί. Προηγουμένως, ένιχα σοκολάτα. Αύριο μπορεί να έρθουν στην τσέντα να δούμε τη σοκολάτα να ενθουσιαστούν. Τι θα κάνουμε σε πρώτη φάση. Τη ζύμη. Α, τη ζύμη τώρα. Θα πούμε τα υλικά για τη ζύμη. Πρέπει να ξεκουραστεί η ζύμη. Θέλει 2 ώρες το πιο λίγο να μπει στο ψυγείο. Άρα, υλικά για τη ζύμη λοιπόν. Τα υλικά μας είναι 750 γραμμάρια αλεύρι, είναι 3 ποτήρια αλεύρι χωριάτικο, δηλαδή 460 γραμμάρια αλεύρι χωριάτικο και 3¼ ποτήρια αλεύρι φαρίνα, 390 γραμμάρια. Η φαρίνα μας είναι πιο άσπρη, το χωριάτικο κυτρινίζει. Και θα τα αναμίξουμε. Θα τα αναμίξουμε. Επίσης, θα βάλουμε και μία κουταλιά κουφτή baking powder, 15 γραμμάρια. Α, έχουμε και τη βανίλια μας για αρωματική, είναι 8 γραμμάρια η βανίλια τούτη. 150 γραμμάρια ζάχαρη την άσπρη, είναι 3¼ του ποτηριού. 150 ml γάλα, πάλι είναι 3¼, βοηθητικά με τα ποτήρια γιατί έχει κοπέλες που δυσκολεύονται και έτσι που θέλουν να ζυγίζουν. Θέλουν να ζυγίζουν και έτσι προσπαθούμε να βοηθήσουμε και με τα ποτήρια. Τα ποτήρια μας τούτα είναι χωρητικότητας 200 ml. Βούτυρο, αν γάλα. Βρούμε τον λιβανέζικο, έρχονται πιο ωραία. Οπότε αν δεν βρούμε λιβανέζικο βούτυρο... Ναι, θα χρησιμοποιήσουμε βούτυρο γάλακτο. Άρα οποιοδήποτε άλλος βότυρος, ναι, γάλακτος, ανάλατος, κάμνη μας. Ναι. Πόσα γραμμάρια είναι αυτός? Τούτος είναι 375 γραμμάρια. Ωραία. Ένα ποτήρι και 3¼. Πάμε για την εκτέλεση της ζύμης. Πρέπει να χτυπηθεί πολλά καλά ο βότυρος. Πρέπει να χτυπηθεί πολύ καλά ο βότυρος, να σφρίσει. Όσο πιο πολύ το χτυπηθεί, τόσο το καλύτερο. Άρα πόσα λεπτά να το χτυπήσουμε τώρα? Ώσπου να σφρίσει. Το σημάδι είναι να σφρίσει. 10 λεπτά, τελείωσε. Επεράσαν τα 10 λεπτά που χτύπηκε του. Και... εμμονοτέχτηκε του. Και ο βούτυρος άσπρισε, άσπρισε, ναι. Άσπρισε ο βούτυρος. Άρα είμαστε έτοιμοι. Ναι, είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε το ζάχαρη. Ωραία. Και να ξαναχτυπήσουμε το... το γάλα. Ύστερα. Το αφήσουμε να χτυπιέται. Το γάλα, ακόμα πόσο. Βάλουμε το γάλα. Ωραία. Άρα θα βάλουμε την βανίλια τώρα. Βανίλια. Για αρώμα. Το baking powder δεν θα μπει στο αλεύρι. Ναι, θα βάλουμε στο αλεύρι. Μια κουταλιά κοφτή. Ναι, ναι. 15 γραμμάρια είπαμε. Ναι. Ωραία. 15 γραμμάρια. Θα ανακατέψουμε έτσι καλά. Πως κινηθεί καλύτερα. Προσθέτουμε τώρα το αλεύρι μαζί με το baking powder. Άρα σιγά σιγά τώρα θα μπει όλο το αλεύρι. Ναι. Υπάρχει όλοι, περίπτωση να μην το πάρει όλο. Όχι, θα το πάρει Μιχάλη. Μπήκε όλο το αλεύρι σχεδόν. Ναι, ναι. Όλο τελικά. Μέσα στο ψυγείο. Ωραία, καλή, ώρα γλυκή, ώρα γλυκή. Η συνέχεια αύριο. Αύριο... το πρωί. Μάλιστα. Και πάει στο ψυγείο. Ναι. Όχι σε κατάψυξη. Όχι. Α, να το πούμε να μπατζέ. Ναι, το ψυγείο. Άντε Μαρία. Και πάμε να πλύνουμε τα δοντάκια μας. Να πλύνουμε τα πιάτα. Συγκρίζουμε τα πιάτα. Σε καλή αύριο. Ναι.
Συνεχίζω με αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Καλημέρα σας. Το πρωί που εξυπνήσαμε, την έβγαλα από το ψυγείο. Πρωί-πρωί. Ήταν σφιχτή. Και πανικοβλήθηκα λίγο, γιατί ήταν πολλά σφιχτή. Λόγω του ότι βάλαμε τζεβούτυρο που δεν ήταν ο Λιβανέζικος. Ναι. Επειδή έβαλα νεβότυρο που ήταν σφιχτό. Ναι, γενικά όμως ο βούτυρο όταν μπει στο ψυγείο μπει. Σφίγγει. Επειδή έχει πολύ βούτυρο το μαμούλι. Μάλιστα. Σφίγγει πιο πολύ. Πώς το λύσαμε το πρόβλημα. Την έβγαλα από τις 5.30. Τα σηκώνες έτσι πρωί δηλαδή. Ναι, ναι. Την έβγαλα από το ψυγείο, την έβαλα σε ένα χώρο ζεστό. Όχι φούρνο. Το δωματίο. Ναι, δωματίο. Και τώρα είναι 10:30 και έπιασε θερμοκρασία δωματίου και το δίμωμα που χρειαζόμαστε. Λάθετε ωραία. Λάθετε ωραία. Και κάνετε μπαλίτσες τώρα. Ναι, κάνουμε μπαλίτσες. Όσα γραμμάρια θέλουμε τις κάνουμε. Της Μαρίας ήταν πιο μικρά τα μαμούλια που έκαμε. Θα τα κάνετε σε πιο μεγάλο μέγεθος. Ναι. Όμως από ό,τι είδα χρησιμοποιάτε και έναν καλούπι. Για να πιάνει σχήμα. Ναι. Άρα πρέπει το βάρος της μπαλίτσας να προσαρμόζεται στο καλούπι. Ναι. Πού είναι τα καλούπια σας που έχετε. Καλά, παιδιά, τα καλούπια πρέπει να είναι ειδικά ξύλινα καλούπια. Αλλά εμείς έκαναμε τη σκέψη να τα κάνουμε με την κοστή μου το λεμόνι. Συνεχίζουμε, Μιχάλη μου. Φτιάξαμε τα μπαλάκια μας. Είναι 40 γραμμαρίων το κάθε μπαλάκι. Έκαναμε 34 μπαλάκια. Τούτο είναι 40 γραμμαρίων η ζύμη και βάλαμε ένα κουταλάκι γέμιση μέσα. Τούτο είναι 25 γραμμαρίων, τόσο που τα κάμισα. Είναι αυτά που τα κάμενε χτες η Μαρία. Ναι, και εμπιόλυ η γέμιση μέσα. Εδώ η γέμιση έχω 180 γραμμάρια χαλεπιανά. Χοντροσπασμένα. Χοντροσπασμένα. Ένα μισή ποτήρι χαλεπιανά. Το ζάχαρης μας είναι έναν τέταρτο του ποτηριού. 50 γραμμάρια. Ωραία, να κατεβώ. Ο βότυρος μας. Βότυρος, ναι. Γάλακτος, αλάλατος. Είναι. Έλειωσε το λίγο η Μαρία. Μια κουταλιά γεμάτη 25 γραμμάρια. Πρέπει να τον λιώσουμε, Μιχαλή, για να πιάσει πάνω σε όλα τα χαλεπιανά. Τα φυσικά γίνει όπως τα λέγε στην Ελλάδα. Ναι. Εμείς στην Κύπρο τα λέμε. Και έχει μείνει το αθόνερο. Το αθόνερο. Μια κουταλιά ναι, να βάλουμε 10 εμέρι. Σε ζυμώνετε τα, ανακατώνετε. Ναι. Να πάει παντού το βούτυρο και το αθόνερο, ναι, τη ζάχαρη. Και θα ψηθούν στο φούρνο, Μαρία, στον αέρα που τα ψήνει. Στον αέρα στους 175, δεν είπαμε να είναι το φούρνο. Ναι, εντάξει, ο καθένα το φούρνο του. 175 περίπου έναν 20 λεπτό. Α, ωραίο να λέει. Και στρέφουμε το πίσω το περισσότερο. Μάλιστα, έτσι τα γυρούσκια τους, να έρθουν όμορφα, Μιχαλή μου. Μετά πιτώνεις το τον αλεκτίνι. Ναι. Κάνω έτσι. Να λεπτό, Μαρία. Κάνω κλείω λίγο το χέρι μου. Κάνω την παλάμη μου. Κλείω την λίγο. Κάνεις λουκούι, δηλαδή, όπως λέμε. Το γεμίζεις μια κουταλιά. Οκ. Και κλείω το έτσι. Ναι. Για να δούμε τελικά. Και τούτο που έκλεισα πάνω. Ναι, θα μείνει, θα μείνει πάνω. Μάλιστα. Και να μπει μες τούτον το πίσω κορμάκι, πίσω. Ναι. Έτσι, το πιέζω. Και να πάτα. Και μετά, πατ. Ωραία. Α, πολλά ωραία. Πολλά ωραία. Να το αμορφίζουμε έτσι λίγο. Α, ναι. Α, συνεχίστε έτσι, λοιπόν. Έτσι. Αλευρώνουμε, έτσι. Ακόμη ένα να δούμε. Ανοίξει, Μιχάλη μου. Να δούμε ναι. Ακόμα ένα. Αν θέλουμε κάτι έτσι πιο όμορφο. Κοίταξε, αν θέλεις να έρθει πιο γυαλιστό, κάνεις την έτσι την μπαλίτσα σου να πιάει μια γυαλάδα. Ναι, μπράβο. Να μαλακώσει πιο απ' όλα. Και μετά να το κάνεις έτσι. Σε πίτωμα και λουκούι. Ναι, και μετά κλείς λίγο την παλάμη σου. Έτσι. Ένα αυλακούι. Ένα λουκούι μέσα στο ναι, έτσι. Βάρτε ο να έχει εμπόλικο. Εντάξει, όσο χωράει, έτσι να βάλουμε. Χωράει. Ναι, για να μπορούμε να το κλείσουμε. Μοσκομυρίζουν πάντως τα και η ζύμη, αλλά και η γέμιση Μαρία μου. Ναι, ναι. Oh, δα, έρχεται σου να τα φάσεις. Είμαστε τυχεροί και βρήκαμε λίγο πότυρο. Ο Νικόλας έκτες μπορούμε λαλί μου να φάμε και ομό. Το βάλουμε έτσι. Ναι. Πάνω στο το αλευρο, κλείσιμο. Στην αλευρωμένο καλούπι. Ναι, πάνω το κλείσιμο. Πάντα. Και πιέζεις το με τα δάχτυλα και κλεί ναι. Τέλεια. Κλεί τέλεια. Καλά. Έκλεισε μια χαρά και φκένει. Όμπα.
Ωραία λοιπόν τα μαμούλια μας, θα σας δω στο τέλος. Ήδη έχω πάρει αρκετών, πολλά όμορφα ρε, και όμορφα ναι, ναι. Τρώμε πριν να φάτε με την ησυχία. Για να πάμε ησυχά. Να έχουμε δυνάμει να τους περιποιηθούμε. Άρα σηκώνεσαι από το πρωί είναι ώρα 5, να τους ετοιμάσεις τα προγεύματα τους, τα σάντουιτς που να πάρουν σχολείο. Όσοι θέλει. Και μετά καθαριότητες, προεργασίες για το μεσημέρι. Οπότε είσαι σκληρά εργαζόμενη νοικοκυρά. Όχι, αρέσκει μου. Και να έρθουν και να λέει Παναγία με κουράστηκα, να αυξήνει τον φόβο. Να προσφέρεις κάτι και συνέχεια να το λαλείς. Και να γκρινιάζεις. Ναι, ναι, ναι. Σε γέμισε ο πρώτος μας δίσκος. Ναι, μαμά. Δεν μου κάνεις ρε Λίζα. Τρώει ζύμινες, ρε. Μα ο μύρε. Κύριε Λέησο. Πολλά ωραία. Η νοικοκυρά για να ξέρει είναι τα πράγματα. Και το ζάχαρο πάντως είναι πολύ ωραίο. Έτσι. Πάμε για φούρνισμα. Μιχαλή μου, για φούρνισμα. Σε 100. Μαρία, 170. 175. 175 στον αέρα. Άτσι. Ώρα καλή, τώρα χρυσή. Γνώρισες τα. Γνώρισα τα. Και πάση. Τα δαμέ, στούτη, στάση. Και πιο κάτω. Λύση. Α, κι αν είναι, τραμέ. Ωραία. Πιάσουμε την ώρα. Στα υλικά μας είναι και η ζάχαρη άχνη. Και λίγο να θόρερο ξανά για ψέκασμα. Ναι, ναι, λίγο να θόρερο. Άρα μόλις... Να βάλουμε ζεστά, πρέπει να τους ψεκάσουμε έτσι. Με ναι, λίγο να θόρερο. Ναι. Μας πονηρίζει. Και να τα φύγουμε να κρυάνουν, Μιχάλη. Ζάχαρη άχνη όταν κρυώσουν θα τους το βάλουμε. Ο Νίκος έκαμε με σε εργαστήριο. Άντε, μπράβο. Με σε εργαστήριο. Α, δούλεψε και ο Νίκος σε ζαχαροπλαστείο. Ο Νίκος δούλεψε στο εργαστήριο. Τούτα, να ψεκαστεί τούτα άλλο λίγο. Έλα Νίκο, άντε. Νωρίς να το ψεκαστερούν σου. Ευκολία. Έχει όλα τα τερκαστά της, τα πουλάνε και η γυαλιά μου. Να άμα ασχολείσαι πρέπει να τάσεις. Να φάμε και κανένα μετά. Να κρυώσουν. Όταν άρα να περιμένουμε τώρα. Ναι, να το ασφαλίσουμε με την άχνη όταν κρυώσουν και να φάμε, να δοκιμάσουμε. Α, καλά, να περιμένουμε. Έχουμε και τα μισκότα μας. Ναι. Ο κάτσος σου να σε περιμένει όμως. Δεν πειράζει. Να την πεθυμίσει. Μάνα μου, το γιο μου. Τι τρώει ρε νεόφιτε. Να μαζί του. Μουσια. Να το βάλεις έτσι εδώ, να τα κεράσεις εδώ. Βολεύκει μέσα στο πλαστικό. Πού να τα πάρεις. Και η γιαγιά έβαλε μας ονόματα. Α, γράψες το όνομα σου πάνω. Να βάλουμε έτσι. Α, δεν αγεράσεις και εσύ. Να τα κεράσεις τα φροντιστήρια. Να τους πεις ότι δούλεψες και εσύ να γίνουν σινά. Ναι, γι' αυτόν τα παίρνουμε, Μιχάλη. Να πει ότι τα φτιάξε με τη θεία τη Λίζα και με την ξαδέρφη του. Ξέρουν ποια είναι η θεία η Λίζα. Ξέρουν σι. Να τους εξηγήσεις. Να τους πεις ότι είναι να σε δουν στο YouTube. Ότι είσαι και εσύ μέσα στο βίντεο. Έχουν κρυώσει τα μαμούλια μας. Ναι. Και θα τα ζαχαρώσουμε. Μα πες πόνο εμένος. Μας παλίσουμε τη ζάχαρη κάτω. Δεν θέλουν πολύ ζάχαρη. Ψηθήκαν ωραία. Ναι, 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 που κάτω Μιχαλή μου. Περίπου 20 λεπτά έπαιρναν το ψήσιμο. 20-22 λεπτά έπαιρναν. Ανάλογα με το μέγεθος, αν είναι πιο μικρά. Ψήνονται πιο γλυωρά, λίγο πιο μεγάλα, λίγο παραπάνω. Παρακολουθούν. Ναι. Δεν θέλουν πολύ να χρειάζεται, απλώς έτσι λίγο, Μιχάλη. Θα σιωνίσουμε λίγο. Ναι, ναι, λίγο βάλουμε. Και πάντως και ρουλά. Ωραία, αυτό ήταν. Ναι. Α, δεν Νίκο. Έλα να δούμε, ποιος είναι να το δοκιμάσει. Θέμα να δούμε. Τρώετε. Πολλά ωραία. Έχει ότι γέμιση του, α, ικανοποιητική. Σκόρτσο ωραίο. Μυρωτάτο. Πολλά ωραίο. Μπράβο. Καταφέραμε τα. Ωραία κοπέλες. Κάντε τα φίλες μου, δοκιμάστε τα. Ακόμα μία πρόταση για γλυκό για τις γιορτές, ε. Ναι, ναι. Παρόλο που είναι παντός καιρού, όπως είπατε, ναι. Τα μαμούλια. Και προσφέρετε και κεραστικό για γάμους, βαφτίσια. Με ένα καφεδάκι, με ένα τσαγάκι. Χαιρετάμε. Με πολλά γλυκό, παπαϊ. Και στο Ιπανιδί. Ναι. Ωραία, ναι. Και θα έβρουμε και το εργαλείο. Υπάρχει ειδικό εργαλείο. Ναι, για να το έβρουμε την επόμενη φορά. Για φόρμα. Ναι, ναι, ωραία. Τώρα έχουμε υπόψη μας έναν κατάστημα στη Λεμεσόν. Θα πάμε να δούμε να το βρούμε. Αν το στείλετε για στην Ορόκλη. Ναι. Την ώρα που
τα φτιάχναμε τα μαμούλια, θυμήθηκα ότι είδα ένα ξύλινο καλούπι. Το βρήκα, τούτο θα το δωρήσω στη ξαδέρφη μου, διότι θέλει να τα φτιάχνει πιο μικρά και θα προσπαθήσω να βρω το πιο μεγάλο. Φτιάξτε και εσείς φίλοι μας μαμούλια, όπως σας δείχνουμε, απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας και να είστε καλά. Γραφτείτε και στο κανάλι μας, όσοι δεν έχετε γραφτεί.